Με το φακό του Κάλυμνος News βρισκόμαστε στο τέχνημα, διότι οι πληροφορίες μας λένε ότι τη Λευκή Νύχτα, που είναι την Παρασκευή που μας έρχεται, κάτι καινούργιο ετοιμάζουν. Τι ακριβώς θα μας πει η Μόσκο και η Μαρία. Γεια σας. Καλές γιορτές να έχουμε πρώτα απ' όλα. Μπαίνουμε και εμείς στο γιορτινό κλίμα. Με τη Λευκή Νύχτα ξεκινάμε και εμείς. Θα γεμίσει η οροφή του τέχνημα με πολύχρωμα χριστουγεννιάτικα παλόνια, εκ των οποίων τα 23 θα κρύβουν ένα δωράκι έκπληξη για αυτόν που θα το διαλέγει, για τον πελάτη που θα το επιλέγει. Το 23 εννοείται είναι ο αριθμός της νέας χρονιάς. Αυτά από μας. Και θα έχουμε ωραία δώρα. Έκπληξη. Καλημέρα και από μένα. Ενυπομονούμε λοιπόν για την Παρασκευή, για τη Λευκή Νύχτα. Πρωτότυπη, φανταστική ιδέα. Ναι, συμμετέχει και το τέχνημα λοιπόν. Έχουμε ετοιμάσει, εκεί τα έχουμε, είναι έτοιμα 23 πανέμορφα δωράκια. Τα δωράκια και όλη η διαδικασία θα ξεκινήσει μετά τις 6, αφού θα κλείσει λοιπόν ο δρόμος, θα γίνει πεζόδρομος. Μετά τις 6, όποιος έρχεται με την αγορά του, όπως είπε και η Μόσκο, διαλέγει τον μπαλονάκι του, το σπάει, μπορεί να είναι τυχερός, κερδίζει ένα δωράκι. Ταυτόχρονα βέβαια με κάθε αγορά μπαίνει και στην κλήρωση που κάνουμε όπως κάθε χρόνο, παραμονή του χρονιάς. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, ανυπομονούμε. Πολύ ωραία. Πείτε μας, εσείς αυτή τη Λευκή Νύχτα θα έχετε και εκπτώσεις στο κατάστημά σας? Θα έχουμε εκπτώσεις σε κάποια συγκεκριμένα είδη. Οι βιτρίνες μας βέβαια και από χρυσό και από ασημένιο κόσμο είναι στολισμένες με καινούρια πράγματα, καινούριες εταιρείες που έχουμε φέρει. Και πάρα πολύ οικονομικές ιδέες για τα Χριστούγεννα, πανέμορφα, πάρα πολύ ωραία. Μπορούν να περάσουν όλοι να τα δουν, να δουν τις βιτρίνες μας. Είμαστε πανέμορφοι. Θα υπάρχει μια σταθερή έκπτωση 10% σε όλα τα είδη και σε κάποια θα υπάρχει κάτι πολύ περισσότερο. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και καλή επιτυχία. Ευχόμαστε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και λίγο πριν τα Χριστούγεννα, κυρίες μου, ετοιμαστείτε για ένα ρεπορτάζ, για δώρα, και για μας και για τις κυρίες. Βεβαίως, τις ευχές μας.